Φίλοι μου, γεια σας. Όλοι στο κανάλι σήμερα, χρυσοθύρες, φίλοι, μια παρέα όλοι μαζί. Με έχετε ρωτήσει πάρα πολλές φορές να σας κάνω ένα βίντεο με τον Αλή Πασά και με τους μεγάλους θησαυρούς. Σήμερα θα μιλήσουμε για αυτό το θησαυρό το μεγάλο. Ήρθε η ώρα να μιλήσουμε για τον Αλή Πασά. Είναι μια αληθινή ιστορία που θα τη διηγηθώ εγώ με τον δικό μου μοναδικό τρόπο που δεν σας έχει διηγηθεί κανένας. Είναι ο θησαυρός που τον έχω ψάξει κι εγώ. Αφού δεν τα κατάφερα να το βρω το θησαυρό, θα μοιραστώ αυτή την ιστορία και σε εσάς, όχι όμως για να πάρετε μηχανήματα, δεν θα είναι η αφορμή αυτή, θα είναι μια αληθινή ιστορία, τι έχω μαζέψει εγώ με ιστορικούς, με ανθρώπους κοινωνικούς, σε θέσεις κλειδί, σε υποθέσεις, δήμαρχοι, νομάρχες, τα πάντα έχουμε ψάξει το θησαυρό. Και πολλοί Έλληνες ακόμα από εκεί που με βλέπετε εσείς και άλλοι που το ψάχνουν αυτό το θησαυρό. Πάντα οι μεγάλοι θησαυροί, οι θρυλικοί, γίνεται ένα κομμάτι από τη ζωή μας και τους ψάχνουμε. Ο Αλή Πασάς ήταν ο μοναδικός που είχε ένα μεγάλο θησαυρό. Δηλαδή ήταν ένας να τον εξηγήσω έτσι, Πασάς για πολλά χρόνια. Όλοι οι Πασάδες κάνανε 2 ως 4 χρόνια. Άλλοι κάνανε 1, 2, 3, 4 το πολύ. Αυτός ο Πασάς που είχε αυτή τη μεγάλη όλη την ελληνική και όχι μόνο στα Βαλκάνια επιρροή, είχε ένα τεράστιο κομμάτι. Αυτός ήταν ένας Πασάς ο οποίος ήταν Έλληνας Αλβανός, για πολλούς ήταν μέσα στο ελληνικό έδαφος με αλβανικές ρίζες, όμως αγαπούσε πάρα πολύ τους Έλληνες, γιατί δεν υπήρχε τότε στο ελληνικό κράτος και ήταν όλη η Οθωμανική Αυτοκρατορία. Θα σας πάω λίγο πίσω για να μάθετε ιστορία σωστά, όχι αυτή που σας γράφουν και αυτή που σας λένε, γιατί εμένα η ζωή μου με τους θησαυρούς είναι μεγάλη διατριβή, με συγγραφείς, με πάρα πολλούς και οι έρευνες μου είναι τρομερές. Σήμερα θα μάθετε μια μεγάλη αλήθεια για αυτόν τον Πασά, ο οποίος 33 ολόκληρα χρόνια και για 40 χρόνια ολόκληρα είχε βασιλέψει μέσα στα Βαλκάνια και μέσα στις καρδιές όλων των πληθυσμών που μέναν. Μένανε μεικτοί πληθυσμοί, δεν ήταν πληθυσμοί οι οποίοι νομίζαν ότι ήταν Τούρκοι, δεν υπάρχουν Τούρκοι, υπήρχαν Ορθωμανοί. Και επειδή υπήρχαν και χριστιανοί, οι οποίοι ήταν ο μόνος Πασάς που έχει χτίσει, για εσάς θα φανεί παράξενο τώρα, και είχε χτίσει πάνω από 100 εκκλησίες οι οποίες ήταν ορθόδοξες. Τις είχε χτίσει. Δεν είχε χτίσει ούτε ένα τζαμί. Γι' αυτό σας λέω, θα σας φανεί λίγο παράξενο. Ήταν ο άνθρωπος που αγαπούσε το λαό του, το φερότανε καλά. Βέβαια έπαιρνε κάποιους φόρους, άσχετα άμα δεν τους έστειλνε τους φόρους αυτούς στο Σουλτάνο, γιατί αυτός μάζευε τους φόρους. Ήρθε μια φορά σε κόντρα με τον Σουλτάνο, είχε το γιο του, τον Βαλί, είχε το Μουκτάρ, είχε και αυτός μέσα στην οικογένειά του, είχε δώσει θησαυρούς και στα παιδιά του, γιατί το θεμένε με τους θησαυρούς. Ένα μυστικό που δεν ξέρετε πάρα πολύ. Η θησαυρή του Αλή Πασά ήταν αληθινή. Ήταν πάνω από 600 εκατομμύρια χρυσά γολόσια. 600 εκατομμύρια, καταλαβαίνετε. Από εκεί και πέρα η περιουσία του. Τώρα όλα αυτά τα χρήματα για κάποιους πιστεύουν ότι βρέθηκαν. Ένα κομμάτι έχει βρεθεί. Οι γυναίκες που ήταν στη ζωή του παίξαν ένα ρόλο. Ήταν για αυτές, όπως ήταν η Βασιλική, ήταν μια γυναίκα η οποία ήταν χριστιανή από οικογένεια υψηλή με πολλά αδέλφια. Ήταν η μόνη γυναίκα που είχε 7 αδέλφια. Και τα αδέλφια αυτά όλα ο Πασάς ήξερε να τα φερθεί καλά. Είχε φτιάξει προς τιμή της ένα χωριό, το Βοηβόδα, και ένα άλλο χωριό, σημερινή Βασιλική, που είναι στην Καλαμπάκα, στα Τρίκαλα, κάτω εκεί. Εκεί είχε έρθει τα τελευταία χρόνια και είχε μείνει και ήθελε να συναντήσει τον Καποδίστρια. Για άλλους ήθελε να πει πού είναι ο κρυφός μυστικός. Είχε βασανιστεί λίγο στο παλάτι. Το 26 είχε πάρει αυτό το χαρτί, γύρισε στην Ελλάδα, από τις έρευνες που έχω κάνει. Και όλοι που έχουμε ασχοληθεί με αυτό το θέμα έχουμε βρει σε κάποια κοιτάπια, σε κάποιους χάρτες διάφορα, γιατί αυτός ο θησαυρός υπάρχει. Έχει βρεθεί μόνο ένα κομμάτι του, το 10% επίσημα. Ούτε βρέθηκαν τα διαμάντια του, ούτε τα ρουμπίνια, ούτε η ημιπολίτιμη, τα σπαθιά του, τα ρολόγια του, χιλιάδες πράγματα τα οποία περνούσαν κατά καιρούς, και θα σας πω πού είχε τα αφήσει τα πιο πολλά λεφτά και πώς τα έχει αποκτήσει. Πολλοί δεν ξέρετε ότι ο Αλή Πασάς είχε φτιάξει τα δικά του τελωνία. Στα τελωνία τα δικά του
αφήνανε πάρα πολλοί δεσμούς. Έτσι μάζευε φόρους. Κάποιους φόρους από αυτούς τους παρέδινε. Και γι' αυτό είχε έρθει και η ρήξη του με το παλάτι. Από εκεί και πέρα, αυτή όλη η θησαυρία, ένα κομμάτι βρίσκεται αυτή τη στιγμή στην Αλβανία. Ένα άλλο κομμάτι του Αλή Πασά από τους θησαυρούς έχει μεταφερθεί αλλού. Είχε φτιάξει, να φανταστείτε, τέτοιο δυνατό στρατό, πάνω από 220 με 270 κανόνια είχε μόνο η πόλη των Γιαννίνων. Είχε φτιάξει τρομερά κάστρα, θα σας μιλήσω για ένα κομμάτι για τα κάστρα του, για το θησαυρό που έχει χαθεί. Θα μου πεις γιατί τα λες όλα αυτά από Λατίνη. Να σας πω γιατί τα λέω. Είναι μια ιστορία η οποία έχω κάνει διατριβή, έχω ψάξει με πολλούς φίλους και δεν τα έχω καταφέρει. Να μείνει αυτή η ιστορία, κάπου θα βρεθούν. Ο στρατός του ήταν πάνω από 40.000. Είχε τον καλύτερο στρατό, είχε Γάλλους, Άγγλους, Έλληνες. Οι καλύτεροι και οι πιο πιστοί στρατιώτες του ήταν οι Έλληνες ήρωες. Οι Έλληνες ήρωες όπως ήταν ο Ανδρούτσος, όπως ήταν διάφοροι στρατηγοί, ο Καραϊσκάκης, ο Μπότσαρης και άλλοι πάρα πολλοί, για να μην κουράζομαι και δεν τους θυμάμαι και όλους και κάποιους έχω αδικήσει. Αυτοί όλοι οι στρατηγοί του ήταν μέσα στη ζωή του και είχαν φτιάξει μετά την ελληνική εκστρατεία που ήταν θέμα θρησκείας. Και θα μιλήσουμε γι' αυτό, γιατί ο Αλή Πασάς δεν ήταν μουσουλμάνος. Στην Οθωμανική Αυτοκρατορία μπορεί να ήταν όμως, είχε επιτρέψει στο γάμο αυτό που έχουν οι Αλβανοί τώρα. Δηλαδή ο κάθε ένας μπορούσε να παντρευτεί μόνο μία φορά. Ήταν ξεχωριστή προσωπικότητα και ένας ολοκληρωμένος άνθρωπος. Ήταν από το 1820 έως το 1822 πολεμούσαν για να πάρουν την εξουσία του και δεν μπορούσαν. Για 18 με 20 μήνες πολεμούσε ασταμάτητα. Και δεν μπορούσαν, εκεί βρέθηκε και το κομμάτι και η αδυναμία και οι Έλληνες κάναμε την Επανάσταση το 1921. Αυτή η ιστορία δεν είναι γραμμένη πουθενά, κάποιες είναι μαρτυρίες, κάποιες είναι και γραμμένη κάποια κομμάτια. Είχε δώσει πάρα πολλά λεφτά στον Υψηλάντη, είχε βοηθήσει πάρα πολύ ένα Ρουμάνο για να ξεκινήσει την επανάστασή του μέσα από τον ποταμό, το Δούναβι. Εκεί είχε πληρώσει και σε χρυσά πάρα πολλά νομίσματα. Ο Αλή Πασάς ήταν ένας μέσα στο Οθωμανικό κράτος ήταν μια μοναδική προσωπικότητα που ήθελε να κάνει το δικό του κράτος μέσα στο κράτος. Ήταν κορυφή, ήταν ένας Πασάς, πιστεύω για μένα, σκληρός, γιατί το ρωτήσαν άλλοι πολλοί, λέει πώς διοικείς αυτό όλο το στρατό, τους Αλβανούς και τους Έλληνες παράλληλα και τους Τούρκους. Γιατί ήταν μεικτοί οι πληθυσμοί. Μπορούσε αυτός, είχε το δικό του τρόπο, ήταν σκληρός, δεν χαριζόταν σε κανέναν και μπορούσε να φτιάξει πάρα πολλά. Είχε φτιάξει κάστρα πάρα πολλά. Τα χρήματα του αυτού ήταν τόσα πολλά που δεν μπορούσε να τα διαχειριστεί κανένας. Ένα κομμάτι από αυτά τα χρήματα, γιατί έχουν κρυφτεί σε 7 σημεία, η μία περίπτωση που έχουν κρυφτεί είναι σε ένα χωριό που έχει ένα καταράχτη, ο οποίος αυτός ο καταράχτης σε αυτό το χωριό παίζει μεγάλο ρόλο, γιατί αν βρεθεί αυτός ο καταράχτης, ο διπλός καταράχτης που λέγανε άλλοι, δηλαδή διπλός μπορεί να είναι ένα μικρό και ένα μεγάλο. Υπάρχει ένα ποτάμι για άλλους που λέγεται Πουσταρέκα, το είχαν πάρει και οι κομιντατζίδες. Αυτό όμως, για να μην φύγω από το θέμα, οι κομιντατζίδες ποτέ δεν μπόρεσαν να βρουν άκρη σε αυτό εδώ. Αυτό το ποτάμι, Πουσταρέκα θα πει ένα ποτάμι που χάνεται το νερό και βρίσκεται πιο κάτω. Τότε στα ονόματα εδώ ήταν διαφορετικά, δεν ήταν έτσι ελληνικά ονόματα όπως τα ξέρουμε σήμερα. Γιατί οι Τούρκοι εδώ ήταν για 500 χρόνια, η Ορθωμανία αυτή εδώ πέρα όλοι. Ο Πασάς στο δικό του κράτος, γιατί ήθελε να κάνει το δικό του κράτος και μέσα στο άλλο κράτος, είχε μέχρι και εδώ, στην Έδεσα, στα Ιωάννινα, στα Καλαμπάκα, όλα αυτά και στα Βαλκάνια, τα έλεγχε τα κομμάτια με φόρους, με ζώα, φορολογούσε τους πάντες. Ήταν ένας βασιλιάς, ένας Πασάς, ο οποίος ερχόντουσαν και από άλλα κράτη, το φέρνανε δώρα, το φέρνανε πάρα πολλά, γιατί ήταν πλούσιος Πασάς. Τι θέλω να πω, θα σας πω τώρα μια αληθινή ιστορία, αυτά που έχω ψάξει εγώ για τα χρήματα του Πασά. Ο Πασάς τα λεφτά του τα έχει βάλει σε ένα χωριό, ένα μεγάλο κομμάτι, είχε διατάξει 3 έμπιστους του πάρα πολλοί στρατηγούς να πάνε να κρύψουν αυτά τα λεφτά σε αυτό το χωριό που ήταν μόνο μουσουλμάνοι. Δεν μένανε ντόπιοι από εδώ, οι βλάχοι, οι άλλοι που μένανε εδώ. Εκείνη την εποχή εδώ πέρα δεν είχε πόντιους, είχε μόνο χριστιανούς,
οι οποίοι αυτό το χωριό το έχουμε ψιλοεντοπίσει εμείς, όμως δεν μπορέσαμε να βρούμε ποτέ την αλήθεια, γιατί τα είχε κρύψει με τέτοιο μοναδικό τρόπο. Ήταν ο μόνος που έφτιαχνε κάστρα, ο μόνος που έφτιαχνε εκκλησίες. Δεν θα έφτιαχνε ένα θρεσοφυλάκιο το οποίο δεν μπορούσε εύκολα να πας εσύ να βρεις λίρες. Ήταν ένα κομμάτι, πιστεύω, αυτά τα καζάνια που έβαλε τις λίρες, μου λέγανε είχαν 4 χερούλια. Είχε φτιάξει κάτι πόρτες, τα κουβαλούσαν 5 κάρα. 5 κάρα κουβαλούσαν μόνο το σίδερο για να φτιάξει την πόρτα. Δεν είναι από σίδερο ακριβώς, είναι γαρβανιζέλ. Δεν μπορώ να σας εξηγήσω τι είναι ακριβώς αυτό το μέταλλο. Έτσι γράφει, έφτιαξε τη σφραγίδα γιατί ήταν κάτω από ένα μεγάλο βράχο. Γράφει ιστορία ότι είναι το 50% τα χρήματά του κάτω από αυτό το βράχο. Ακριβώς δεν μπορούμε να ξέρουμε σε ποια περιοχή, ανάμεσα σε 2 ποτάμια. Έχουμε εντοπίσει ένα τέτοιο σημείο που μοιάζει με αυτό που έχει μείνει ιστορικά, γιατί όποιος ήξερε αυτά τα λεφτά θα πήγε να τα έπαιρνε. Συνήθως αυτοί που κρύβαν τα χρήματα με έναν τρόπο χάναν τη ζωή τους. Και ήξερε μόνο ο Πασάς, γιατί ήταν πολύ παραδόπιστος. Δεν ήθελε να χάνει ούτε ένα γλώσσι. Και στα χρήματα ήταν σκληρός. Ήταν πάρα πολύ σκληρός. Τα λεφτά του ήταν τρομερά. Αυτά που είχε για εκείνη την εποχή. Για πολλούς, αυτό το ποτάμι που ψάχνουμε εμείς, που χάνεται το νερό και βρίσκεται εκεί, είναι αυτό το χωριό που έχει 2 ζώα που μοιάζουν σαν βόδια. Αυτά τα 2 ζώα μπορεί να είναι 2 πέτρες, να είναι 2 βουναλάκια, ημίωμα γράφει. Τα έχουν ψάξει, είχαν μπερδέψει την ιστορία με τους κομιντατζίδες μερικοί. Τέλος πάντων, ένας θησαυρός είναι σε αυτό το χωριό που είναι ο μεγαλύτερος. 3 γενιές το φιλούσανε. Δεν ήταν τα λεφτά, γιατί αυτός πολεμούσε 18 μήνες και δεν έπεφτε. Ήταν με 40.000 στρατό. Οι στρατιώτες από εκεί μέσα, από τους 40.000, φύγανε και γίνανε τα πρωτοπαλίκαρα για την Ελληνική Επανάσταση το 21. Σας το έχω ξαναπεί. Είχε κρύψει με τον μοναδικό του τρόπο αυτό το κομμάτι στα Βαλκάνια. Μέσα στην Αλβανία έχει μεταφέρει 2 θησαυρούς. Ένας θησαυρός είναι κρυμμένος κάπου εδώ στη Βόρεια Ελλάδα, εδώ κοντά στην Έδεσα. Ένας θησαυρός που είναι μέσα έλεγε, υπάρχει ένα κάστρο, το οποίο δεν μπορείς να ανέβεις δεν υπάρχουν σκαλοπάτια και είναι εκεί μέσα κάποια λεφτά. Τώρα τι ακριβώς έλεγε δεν μπόρεσα να βρω, βρήκα κάτι άλλους φίλους, τα ψάξαμε προς την Ήπειρο αυτά, βασανιστήκαμε πάρα πολύ, δεν ταιριάζει το μέρος. Η θρυλική θησαυρή και η μύθη είναι πραγματικότητα για μένα. Απλώς για να τους βρεις θέλει πάρα πολύ δουλειά. Ένα άλλο χωριό που λεγόταν Βοηβόδας, που ήταν της Κυραφροσύνης, που ήταν στην Καλαμπάκα, όταν γύρισε από το παλάτι εκεί είχε αφήσει ένα θησαυρό. Βέβαια πήγαν πάρα πολλοί Έλληνες ερευνητές και διάφοροι ξένοι, ψάξανε με κάποιες σχετικές άδειες, γιατί αυτός ο θησαυρός πάντα κινεί ανθρώπους, ψάχνουν μερικοί επιτίδη να βάλουν κάποιον που έχει τα λεφτά να τα χάσει. Γιατί για να βρεις ένα τέτοιο μεγάλο θησαυρό, αυτοί οι θησαυροί όταν θα βρεθούν, να ξέρετε, είναι τεράστιοι. Δεν είναι ένας θησαυρός, βρήκα 1 κάσα λίρες, 2 κάσες λίρες. Αυτοί οι θησαυροί, επειδή είναι στρατιωτικοί θησαυροί, είναι οργανωμένοι, είναι φτιαγμένοι με αυτόν τον τρόπο και παγιδευμένα είναι τα λεφτά, γιατί αυτός ο Πασάς δεν ήταν κάποιος τυχαίος. Δηλαδή 33 χρόνια ολόκληρα κυβερνούσε αυτήν όλη την περιοχή. Και ήξερε ότι θα έρθει σε ρήξη με το παλάτι, και όπως ήρθε, και κάποια από τα παιδιά του, ο Μουχτάρ, είχε πάρει κάποιο μικρό θησαυρό, όμως ούτε το 10% δεν έχουν παραδώσει στο επίσημο Οθωμανικό κράτος. Αυτός ο θησαυρός του Πασά είναι, σας είπα, 2 κομμάτια στην Αλβανία, ένα κομμάτι σε ένα χωριό, το οποίο ήταν μόνο μουσουλμάνοι, δεν πίστευε σε κάποια θρησκεία, ήταν σαν τους Αλβανούς σημερινούς που δεν πιστεύουν ούτε εδώ ούτε εκεί, και τώρα έγινε η θρησκεία επί Χότσα, γιατί είχε και ρίζες. Ήταν ένας άνθρωπος που έχει μεταφέρει ένα κομμάτι από τους θησαυρούς του, λένε, κάτω από, θα το πω, να μην το πω, εντάξει, θα το πω, ένα κομμάτι θησαυρός, ο οποίος μπορεί να μην πάτε τώρα και γκρεμίζετε τα πάντα να μέσα, ένα από τα κάστρα του έχει εκεί μέσα, γιατί έχει φτιάξει και αρκετά κάστρα. Δεν ξέρω να σας πω περισσότερο, και αν θέλω θα σας πω, δεν σας λέω περισσότερα, γιατί οι χρυσοθύρες είναι τρελοί και κάνουν πάρα πολλά πράγματα.
Σας έχω δείξει μια εικόνα, σας είπα αυτά που μπορώ να πω. Ο θησαυρός του Αλή Πασά δεν έχει βρεθεί, έχει βρεθεί το 10% που έχει παραδώσει. Ένα 10% μπορεί να τον έχουν ληστέψει μαζί με τη Βασιλική, μαζί με το κράτος τότε που φτιάχτηκε η Τράπεζα της Ελλάδος, αυτή η Εθνική Τράπεζα, ήταν ο αδελφός της κυρίας Βασιλικής, γιατί φτιάχτηκε μια εκκλησία, μια χρυσή καμπάνα, 2 καμπάνες, κανόνια λιώσανε, κάνανε, ράνανε. Αυτοί όμως οι θησαυροί είναι πάρα πολύ μεγάλοι και όταν μιλάμε για θρυλικούς θησαυρούς, ένας από αυτούς τους θησαυρούς είναι και του Μεγάλου Αλεξάνδρου που θα μιλήσω. Αυτοί όλοι και αυτά όλα που σας λέω μέσα από αυτό το βίντεο, δεν ξέρω πόσο καλά βγαίνουνε, τα μοιράζομαι αυτή τη στιγμή μαζί σας γιατί τα έχω μαζέψει από εσάς. Ήτανε κομμάτια που μου είχατε δώσει όλοι εσείς φίλοι μου χρυσοθύρες. Αυτά τα χρόνια όλο που κάνω εγώ αυτή τη δουλειά, πουλώντας μηχανήματα, ψάχνοντας μαζί σας για θησαύρους, έχω συλλέξει όλες αυτές τις πληροφορίες και βρήκα αυτό το βίντεο να το μοιραστώ μαζί σας. Να μοιραστώ αυτά που με δώσατε όλοι μαζί, τα έχω μαζέψει εγώ, προσπάθησα να σας τα διηγηθώ με τον καλύτερο τρόπο και σωστά. Κάποια κομμάτια μπορεί να τα έχω ξεχάσει, μπορεί να είπα 2 φορές ένα κομμάτι, γιατί όταν κάνω ένα βίντεο θέλω να είναι αυθόρμητο, να βγαίνει κανονικό και να μην το κόβουμε. Γιατί τότε φαίνεται ότι αυτά που λέμε είναι αληθινά και δεν είναι ψέματα. Δεν διαβάζω τίποτα, τα έχω συλλέξει από εσάς, τα έχω στείλει σε εσάς. Και κάτι, αν δεν το καταλάβατε καλά, είναι το οποίο δεν μπόρεσα να σας το μεταφέρω με τον καλύτερο τρόπο. Όσα μπόρεσα σας είπα και εγώ έχω φίλους που ψάχνουμε αυτό το θησαυρό, πήρα την άδεια από αυτούς να μοιραστώ όλα αυτά τα κομμάτια, να ξέρετε αυτός ο θρυλικός θησαυρός υπάρχει σε ένα μέρος, είναι στην Ελλάδα το μεγαλύτερο κομμάτι και στα Βαλκάνια. Κάποια στιγμή από τύχη μπορεί να βρεθεί ένα μέρος ή μπορεί να έχει βρεθεί και ένα κομμάτι το οποίο δεν ήρθε στα αυτιά μας και δεν έχει έρθει στην ενημερότητα. Σας είπα, όταν θα βρεθεί ένας θησαυρός, δεν βγαίνει κάποιος και λέει: παιδιά, βρήκα ένα θησαυρό, ελάτε εδώ το κράτος να το πάρει. Τον κοιτάνε με αυτόν τον τρόπο να τον κρύψουν και όταν υπάρχουν θησαυροί, πάντα μαγευόμαστε. Και ο θησαυρός του Αλή Πασά είναι τέτοια ποσότητα, μόνο σας λέω ένα κομμάτι του είναι 600 εκατομμύρια γλώσσια. Καταλαβαίνετε τι σας μιλάω. Επίσημα, αφού σας λέω είχε 40.000 στρατό, να φανταστείτε, είχε ένα στρατό που πολεμούσαν όλοι οι Οθωμανοί 18 μήνες να τα βάλουν με τον Πασά. Δεν μπορούσαν. Και όταν έπεσε και πήραν το κεφάλι του και πήγε στο Σουλτάνο, το μαχαίρι του που είχε διαμάντια και πολύτιμους λίθους, ρουμπίνια και διάφορα ακόμα πετράδια, δεν έφτασαν στα χέρια τους. Γι' αυτό και έστειλε μετά το πρωτοπαλίκαρό του και τον σφάξανε. Δηλαδή ο θησαυρός αυτός είναι ένας τριλικός θησαυρός. Τώρα, να μου πείτε, τον πιστεύεις Πολατίδη εσύ? Πιστεύω από όλα αυτά που σας είπα, το 20% να είναι αληθινός, γιατί ο Αλή Πασάς ήταν ένα πρόσωπο που υπήρχε σίγουρα. Δεν είναι σε κάποια χρόνια που να λέμε, ήταν ένας πλούσιος άνθρωπος, ήταν ένας άνθρωπος που είχε βάλει φόρους, ήταν ένας άνθρωπος που κινούσε τα νήματα με τον καλύτερο τρόπο και ό,τι και να σας πω θα είναι δωρονάδωρον. Προσπαθάω διαπεραστικά μέσα στα μάτια μου να σας στείλω μηνύματα τα οποία δεν μπορείτε να τα καταλάβετε εσείς, γιατί πρέπει να μεταφερθούμε σε εκεί την εποχή, να μεταφερθούμε σε μια εποχή που ζούσανε κάρα, που ζούσανε με ζώα. Για να φανταστείτε, είχε δικά του τσιβλίκια, είχε δικά του πρόβατα, γιδοπρόβατα, γελάδες, βόδια, άλογα. Υπήρχε ένας οργανωμένος στρατός. Είχε μόνο 13.000 άλογα. Καταλαβαίνετε, 13.000 άλογα είχε ο στρατός του Αλή Πασά. Αυτό δεν αναφέρεται πουθενά. Με πεις πού έχεις αυτή την πληροφορία? Γιατί ψάξαμε σε αυτούς τους στάβλους να τους βρούμε, γιατί ήταν κάποια χρήματα είναι σε αυτούς τους στάβλους, οι οποίοι αυτοί οι στάβλοι δεν μπορέσαμε να τους βρούμε εμείς. Γιατί αν βρίσκαμε από αυτά όλα που έχουμε σε κάποια χαρτιά και κοιτάπια, δεν ξέρουμε άμα είναι και αληθινά. Να μου πεις, ρε Πολατίδη, πώς ήρθαν τόσα πράγματα στα χέρια σας? Είπα, πάτε ρωτάτε κάποιον σε ένα συνεργείο πόσες μηχανές από αυτοκίνητα ήρθαν. Καταλάβατε? Αφού είμαστε συνεργείο, έρχονται διάφορες πληροφορίες, εμείς τις φιλτράρουμε, κρατάμε τα καλά και όλα αυτά που λέω μην τα πιστεύετε εσείς. Κρατήστε όποια θέλετε. Εγώ τα έχω φιλτράρει, τα πίστεψα αυτά που σας λέω. Μπορεί λίγο, όχι να τα μεγάλωσα, να τα μίκρανα στα αυτιά σας. Γιατί αν ακούσετε τι έχω ακούσει εγώ μέσα σε αυτούς τους θησαυρούς, θα τρομάξετε. Μου λέει ένας, μόλις θα μπείτε μέσα θα βρείτε, λέει, μπροστά έχει και έχει, δεν είναι μόνο τουρκικές λίρες. Μην μπερδεύεστε αυτές αράβικες. Όλα τα πιο πολλά νομίσματα του Αλή Πασά είναι γαλλικά,
είναι αγγλικά, είναι σε νομίσματα, γιατί φοβόταν να μην χάσουν την αξία τους και έφτιαχνε νομίσματα σε άλλα κράτη. Καταλάβατε. Μιλάμε για $5. Εγώ στην αρχή δεν μπορούσα, που ασχολούμαι εγώ ο Πολατίδης στο δικό μου το μυαλό, να χωρέσουν όλα αυτά. Σας τα διηγούμε με τον καλύτερο τρόπο. Σκέφτομαι πώς να σας τα μεταφέρω για να μην σας τρελάνω τόσο πολύ, γιατί και εμένα με τρελαίνουν οι θησαυροί. Δεν υπάρχει άνθρωπος να μην τρελαίνεται, γιατί είναι σαν ανέκδοτο. Να σας πω ένα ανέκδοτο να γελάσετε, γιατί πάντα θα είμαι ευχάριστος και θα προσπαθήσω η συζήτησή μου να είναι πιο έξυπνη και πιο όμορφη. Ήταν κάποιος να μου λέει: θέλω να πάω, λέει, στον Παράδεισο. Λέει: πώς θα είναι ο Παράδεισος? Λέει: κοίταξε να δεις, θα είναι πολύ όμορφος. Κάποιος άλλος λέει: εγώ θέλω να πάω στην κόλαση. Λέει: πώς θα είναι η κόλαση? Λέει: θα είναι πολύ χάλια. Εκεί, λέει, θα βράζουν τα πάντα, θα κάνουν. Και οι δύο ήταν ψυχές. Ήθελαν να πάει ο ένας στον Παράδεισο και ο άλλος στην κόλαση. Ρωτάνε: εσύ που θέλεις να πας? Λέει: εγώ, κοίταξε να δεις, εγώ δεν πάω πουθενά. Εδώ είναι ο Παράδεισος, εδώ είναι η κόλαση. Καταλάβατε. Έτσι είναι και η ζωή μας. Αν υπάρχει αυτός ο θησαυρός ή δεν υπάρχει, να ξέρετε, όσο υπάρχει ο Παράδεισος, υπάρχει και η κόλαση. Έτσι είναι και ο θησαυρός του Αλή Πασά, από μένα σαν Πολατίδης, φίλοι μου Χρυσοθύρες. Θα μιλήσουμε και για άλλους τρελικούς θησαυρούς, μεγάλους, τεράστιους, οι οποίοι έχουν υπερδέψει πάρα πολλούς ανθρώπους. Τους έχουν ψάξει. Κανένας δεν τα κατάφερε. Εγώ θα μοιράζομαι ό,τι πληροφορίες έχω πάρει μαζί σας. Να έχουμε καλές έρευνες, φίλοι μου, πάνω απ' όλα υγεία και πολύ αγάπη. Γεια σας.